Γεια σας σε όλους, αυτό είναι το πρώτο βίντεο μου στο YouTube. Ελπίζω να πάει καλά. Σήμερα θα παίξουμε Stumble. Λοιπόν, όπως είπαμε σήμερα θα παίξουμε Stumble Guys. Δυστυχώς όμως δεν μπορώ να φαίνεται τώρα η εικόνα όσο παίζω. Δεν πειράζει. Να μου γράψετε στα σχόλια τι ranked είστε και αν σας άρεσε το Stumble Guys. Και αν χτυπήσετε 50 likes σε αυτό το βίντεο θα παίξουμε και FC Mobile. Ωραία, πάμε ένα play να σταθούμε. Με τον Σαμουράι της καρδιάς σας. Περιμένουμε λίγο. Σχετικά δύσκολη πίστα. Αλλά θα καταφέρουμε, θα πάω. Έλα. Λοιπόν, πιστεύω θα την περάσω. Όπα. Τι έγινε? Πάμε λίγο, βάμος. Μπας και παίξουμε λίγο καλύτερα. Πάμε, βάμος. Όχι. Λοιπόν. Όχι. Όχι. Ένας έχει τερματίσει ήδη. Στους 16. Αν τους προλάβω στον ύπνο, ίσως μπορώ να κλειδώσω. Θα μπορέσω. Κέρδισα, το πήρα, το κέρδισα. Δεκάτους. Ευτυχώς. Ωραία πίστα. Τέλεια. Αυτή είναι από τους αγαπημένους μου και είναι και Don't Fall. Έλα, είμαι καλός αυτό. Όχι. Από βλακία έπεσα πραγματικά. Δεν πειράζει, ήταν για να σταθούμε απλά. Και αφού προπονηθήκαμε, τώρα πάμε κανένα tournament, γιατί δεν θα παίξουμε μετά το τελευταίο θα είναι. Πάμε να παίξουμε ένα Legendary Block Dash. Ακούγεται δύσκολο και από ό,τι βλέπω και από εδώ φαίνεται δύσκολο. Είναι δύσκολο. Λοιπόν, πάμε να παίξουμε τώρα. Λοιπόν, για να δούμε πόσο καλός είμαι. Πόσο παίκτης είναι με 32 κανονικό είναι? Α, όχι, είναι με 4. Και είναι και το μαθήμα. Είναι σαν το κανονικό το Dash. Πάμε με τα μπουνίδια, με τα φαπίδια και με αυτά. Πιστεύω θα νικήσω. Όπα, παραλίγο και με... Τι φάση. Κιόλας. Έφυγε ένας. Αυτός πρέπει να ήταν noob. Εντάξει, δεν παίζει. Ωραία. Και φυσικά πάλι θα είναι legendary. Έμεινα με το mist. Με αυτό να μπασορτώσει.
Παφ, παφ. Πάρτο! Όπα ρε. Όπα, τι έκανες. Μου έριξα και εγώ, έριξε και αυτός, μου ρίξε και αυτός. Όχι, δεν έχασα τώρα, δεν έχασα, εντάξει. Από βλακεία. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Που χάσαμε, πάμε άλλο ένα Legendary. Αυτό το Legendary Block Dash. Play. Ελπίζω να κερδίσω σε αυτό γύρω. Είπαμε με 4 παίζει το game. Λοιπόν, το πολύ αγαπημένο μας θα παίξουμε Legendary. Ορίστε. Και τώρα παίζω... δεν φαίνονται από τα skin τους και πολύ καλοί παίκτες, αλλά εντάξει. Πουνίδια τώρα μόνο πουνίδια. Όχι. Δεν έπιασε. Δεν το πιστεύω. Έτσι και το ξαναπάω αυτό που είπα πριν. Εντάξει. Αυτό που κάνω, που βαράω απλά στον αέρα είναι βλακεία. Γι' αυτό θα πρέπει να έχω στόχο. Όχι. Ναι, τον έκαψα. Ναι. Προκρίθηκα. Ναι ρε φίλε. Ωραία, τώρα μείναμε οι τρεις μας, είναι τελική. Πάμε. Go, vamos. Πάμε. Παγινάω πίσω, να δώσω κάνω φαπίδι σε όλους. Το φαπίδι της ζωής σου θα φας τώρα. Πέρασα, τελικό. Πάμε. Εν τω μεταξύ όλοι γύρουν πολύ εύκολα. Πάμε τελικό με αυτόν. Την αρχή φαίνεται αν θα νικήσει. Να ξέρετε από την αρχή. Όχι. Αν δεν το καταλάβατε, κέρδισα αυτόν τον γύρο και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Όλοι subscribe και likes. Και θα το πω ξανά, αν φτάσετε 50 likes, στο επόμενο βίντεο θα παίξουμε στο Mobile. Αν δεν το καταλάβατε, κέρδισα αυτόν τον γύρο και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Όλοι subscribe και likes. Και θα το πω ξανά, αν φτάσετε 50 likes, στο επόμενο βίντεο θα παίξουμε στο Mobile.